Hi. Γεια σας. Από εδώ το γαράζ. Όλο γαράζ. Και σήμερα θα μιλήσουμε για τον αγώνα. Για τον αγώνα στον Άρη, Θεσσαλονίκη. Είμαστε τώρα στο λεωφορείο όπως βλέπετε. Και ΑΕΚ. Ο Ντουβαράς εδώ μας πήρε στα αρχίδια, όπως το λένε. Και μας Ο λέει, Σακαλάκης δεν μιλάει, ως συνήθως. και μας λέει ότι θα παίξουμε επίσης και με την ΑΕΚ. Ωραία, ας σας πούμε το Εδώ πρόγραμμα. είναι όλη η ομάδα. Ωραία, ξεκινήσαμε 7.30 ώρα. Θέλω να πω, 7.30 ώρα ήμασταν στον Εθνικό, 8 η ώρα φύγαμε. Είμαστε στο λεωφορείο εδώ και 1 ώρα και 12 λεπτά. Θα φτάσουμε σε 2 ώρες και 50 λεπτά περίπου. Θα παίξουμε εκεί με τον Άρη και με ένα ημίχρονο και δεύτερο ημίχρονο με την ΑΕΚ. Ελπίζουμε να χάσουμε. Μετά από εκεί, το χειρότερο που θα κάνουμε είναι μπανάκι. Μαυρολιτράκι. Μπανάκι. Μην πει κανένα κορίτσι και ξέρετε. Ναι, τέλος πάντων. Τρελαθεί. Ναι, τέλος πάντων. Μετά από εκεί, κατά τις 3. Να από εδώ, Αντώνης. Ναι, από τις 3 περίπου θα ετοιμαστούμε και 5 η ώρα θα πάμε στο γήπεδο. Ποιο γήπεδο? Στο Χαριλά, για να δούμε το ανδρικό του εθνικού με τον Άρη. Δείξτε εδώ το Μέση. Αν ήταν αυτός Μέση, εγώ θα ήμουν κολόγερος. Από εκεί πέρα ο Κάικας παίζει με το PSP του παίζει. Θέλω να πω υπορωμένη από εκεί πέρα. Με το τηλέφων. Ο Τσιάπης από εκεί παίζει με το κινητό του. Ο Βασίλης από εκεί παίζουνε με το Γεράσιμο. Ο Γεράσιμος πού? Ο Γεράσιμος μιλάει με τους πίσω. Αυτό. Παίζουν πάντως. Και υπάρχει και δεύτερο πάρτι. Μπορεί ή μέσα στο κανονικά ή αλλιώς μπορεί όταν γυρνάμε Στο στάδιο, ρε, στο στάδιο ή αλλιώς όταν γυρνάμε να βγάλουμε άλλο ένα βίντεο να σας πούμε αποτελέσματα και Άμα δεν μαλακίες είμαι και καλά. όλα αυτά. Bye bye.